Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, και πάλι μαζί στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Μιχάλη μου, σήμερα θα κάνω κουκιά ξηρά. Εμείς τα λέμε κουκιά κούνες. Να τα εδώ, πλημμένα, ξεπλημμένα, έτοιμα να τα μαγειρέψω. Έχει μέρες που θέλω να τα κάνω και επ' ευκαιρίας που θα τα κάνω σήμερα θα σας τα δείξω και εσάς. Μια απλή συνταγή, φίλες μου. Ο Μιχάλης συνεχίζει, το τσάκισε. Το συνοδεύει με τη γλιστερίδα του, τις ελιές του, αγκουράκι, ντομάτα, ψωμί προζυμένο. Είναι από τα φαγητά που μου αρέσουν, που τα τρώω με όρεξη. Είναι πάρα πολλά ωραία πράγματα. Εγώ τα απολαμβάνω. Φυσικά όλοι μοιάζουμε και όλοι διαφέρουμε. Ο καθένας με τα γούστα του. Θυμάμαι τώρα ότι το μόνο φαγητό που δεν έτρωγα μικρός ήταν τα κουκιά ξερά. Είναι ξεφλουδισμένα, είναι δικά μου κουκιά που έχω βγάλει το χειμώνα, φίλες μου. Είναι ξηρά με τη φλούδα και με μία πέτρα, ενώ είναι ενωμένα μαζί με τη φλούδα, έτσι, τη μυτούλα, τη χτυπούμε με μία πετρούλα, ένα βότσαλο από τη θάλασσα που χρησιμοποιούμε για να σπάσουμε τις ελιές μας, τις τσακιστές, τις πράσινες. Χτυπούμε λίγο την άκρια, φεύγει και μετά ανοίγουν και βγαίνει το εσωτερικό και ξεχωρίζει και η φλούδα. Έχει που τα βράζουν, εγώ δεν τα βράζω για να τα ξεφλουδίσω, ή έχει που τα τρώνε και με τη φλούδα, ενώ βγάλουν το ακρινό. Το που είναι πιο σκληρό. Ναι, το ακρινό το βγάζουν και αφήνουν τη φλούδα μετά το κεφάλι. Βέβαια είναι ο Μιχάλης που μου το έχει σπάσει και τον ευχαριστώ, αφού είναι να φάει ζωζιός κουκιά, πρέπει να δουλέψει κιόλας. Και θα σας τα δείξω πώς τα φτιάχνω. Τα υλικά μας. Τα υλικά είναι τα κυπριακά μας τα ωραία, τα κουκιά, τα ξηρά. Ξηρά τα κουκιά τα λέμε κουκιά κούνες. Μάθετε και τα κυπριακά, φίλες μου, έτσι όταν έρθετε στην Κύπρο να μην δυσκολεύεστε. Το λέω για τις κοπέλες εξ Ελλάδος. Επίσης θέλω γλυκοκόλοκο και τούτο που τα δικά μας, δεν πως τρέχει το νερό του Μιχάλη. Εδώ έχω 200 γραμμάρια κουκιά ξερά. Είναι περίπου 2 φούχτες, όχι πολύ γεμάτες, δεν θα κάνω πολλά σήμερα διότι εγώ και ο Μιχαλάκης μου θα φάμε, έχει που δεν τα τρώνε τα κουκιά. Εμείς επειδή τα τρώμε καλοκαιράκι, ωραία, γίνεται μια ωραία σαλάτα, μπορεί να τη συνοδεύσεις με τη γλιστερίδα που έχει βλαστήσει στο αμπέλι μου, μα δεν είναι τα ωραία Μιχαλή. Τις τοματούλες, τα αγκουράκια, τα σκόρδα, με ψάρι, με αυγομάτι, με ό,τι άλλο θέλετε να το συνδυάσετε. Είναι μια ευχάριστη σαλάτα που γίνεται βασικά. Επίσης, εκτός το κολοκύθι που θα χρησιμοποιήσω εγώ και είναι 300 γραμμάρια περίπου, μπορείτε να βάλετε και σέσκουλα. Εμείς, φίλες μου, τα λέμε λάχανα. Το χειμώνα που βλαστούν στο περιβόλι μου αρκετά λάχανα να χρησιμοποιήσω τα λάχανα. Τώρα έχω το κολοκυθάκι μου το ωραίο, το γλυκοκόλοκο και θα το χρησιμοποιήσω αυτό. Απλά υλικά, νεράκι και αλάτι. Και σερβίρετε με λαδολέμονο και ό,τι άλλο θέλουμε να βάλουμε. Άρα είπαμε τα υλικά, πάμε με την εκτέλεση. Πάμε, είπαμε 200 κουκιά ξηρά, ναι. Και το κολοκύθι όσο θέλεις βάλεις. Εμένα περίπου είναι 300 γραμμάρια. Δεν είναι ζαχαροπλαστική που πρέπει να έχουμε τα γραμμάρια μετρημένα στην τρίχα, είναι μαγειρική εδώ. Επίσης θα βάλω στην κατσαρόλα μου 6 φλιτζάνια νερό γκρίο, 1,5 λίτρο νερό για να ψήσω τα κουκιά μαζί με το κολοκύθι μου. Και πάμε. Τούτον το νερό, Μιχάλη μου, χρειάζομαι εδώ για τη συγκεκριμένη κατσαρόλα, που είναι μία μέτρια προς μικρή κατσαρόλα. Δεν είναι πολύ πλατιά. Το να βάλεις πολύ νερό στα όσπρια χάνουν από τη γεύση τους. Εμένα είναι η δική μου εμπειρία ότι δεν χρειάζεται. Θέλουμε τόσο όσο να ψηθούν. Και αν δεις ότι χρειάζεται, καλύτερα να βράσεις νερό και να τους ρίξεις να προσθέσεις. Αν δεις ότι δεν ψηθήκαν, τούτα πάντως είναι καλόψητα, είναι εξαιρετικά κουκιά, κυπριακά, δικής μας παραγωγής, γιατί είναι μόνο φροντίδα δική μου. Βέβαια, είναι η βροχούλα που τα πότιζε του χειμώνα. Φίλες και φίλοι μου, μικρές συμβουλές που αξίζει τον κόπο να τις λέμε. Το νερό μου το έχω βάλει να ζεσταθεί. Θα ζεσταθεί όχι και πάρα πολλά, δεν θα κοχλάσει ιδιαίτερα και θα ρίξω μέσα τα κουκιά μου. Το νερό που είναι χλιαρό προς λίγο βραστό και θα ρίξω μέσα τα πλημμένα, ξεπλημμένα. Έχει που τα βάλουν από τη νύχτα, Μιχάλη, και μουλιάζουν τα. Εγώ δεν τα βάζω, απλώς... Από τη νύχτα βάζουν τα φασόλια. Τα φασόλια. Ούτε το λουδί το βάζουμε από τη νύχτα. Ναι. Εμπίκασε μέσα και τα κουκιά μας. Αφρίζουν. Θα τα ξαφρίσω και μετά που θα καθαρίσουν από τον αφρό, τότε θα βάλω και το κολοκύθι μου μέσα. Και προς το τέλος θα βάλω το αλάτι.
Διότι πιστεύω εγώ ότι άμα μπει που την αρχή του αλάτι, δεν τα αφήνει να ψηθούν τόσο ωραία. Και προτιμώ, γίνονται πιο σκληρά, δική μου εμπειρία, και προτιμώ να το βάλω προς το τέλος το αλάτι. Ελίζα, βλέπω ότι άρχισε να δημιουργείται αφρός. Θα τον αφήσουμε να απολύνει και να μαζέψουμε. Να ψηθεί περισσότερο και μετά θα τον μαζέψεις. Να πυκνώσει. Να πυκνώσει, ωραία. Και για τα κεπάπ είναι ωραία που έκανα. Ναι. Παναγία με το κωδινό. Πότε θα το δείξουμε. Να τα κάνουμε και εσείς σιγά σιγά, φίλες μου, καλοκαιράκι. Κι αν είμαστε τεμπελιά. Όπως την εγγονή μου που μου λέει, γιαγιά, κάποτε είμαι πολλά τεμπέλα. Λέω του και εγώ, αγάπη μου, κάποτε είμαι πολλά τεμπέλα. Λογικό. Θέλουμε κάποιους άλλους να μαγειρέψουν για μας. Όμως το σπιτικό είναι καλύτερο. Και σε ποσότητα και σε ποιότητα. Και τρως όσο θέλεις. Ούτε λιγότερο ούτε περισσότερο. Μαζεύουμε. Αφαιρείς τώρα τον αφρό. Τον αφρό. Θα φύγετε από πάνω, φίλες μου, θα είσαστε κοντά. Να αφαιρέσετε τον αφρό, να καθαρίσουν από τον αφρό. Και όταν δούμε ότι καθάρισε τελείως από τον αφρό, θα βάλω και το κολοκύθι μου μέσα και θα το αφήσω να ψηθούν. Άρα ψήνεται πιο γρήγορα το κολοκύθι. Και όταν είναι φρέσκο. Όσο πιο φρέσκο. Πιο φρέσκο. Εκτός του άλλου, άμα βάλει και πολύ ποσότητα νερό, Μιχάλη, αργούν να ψηθεί το φαγητό. Όχι μόνο γίνονται άγευστα, άνοστα, ας πούμε, τα όσπρια, αλλά αργούν να ψηθούν κιόλας. Ώσπου δημιουργείται. Ώσπου έχει αφρό θα τον μαζεύουμε. Ώσπου δημιουργείται αφρός θα φεύγει. Άρα όταν σταματήσει να δημιουργείται αφρός, τότε προσθέτεις το κολοκύθι. Φίλες με δικές μου εμπειρίες, βγαίνουν πολλά καλά τα φαγητά. Ο καθένας μπορεί και να πειραματιστεί όπως θέλει. Όπως θέλει, όπως πειραματίστηκα κι εγώ. Χαμήλωσα και λίγο τη φωτιά, να βάλουμε το κολοκυθάκι μας, θα την σκεπάσουμε ελαφριά, όχι τέλεια, και θα το αφήσουμε σιγά σιγά να μαλακώσει το κολοκύθι και τα κουκιά μας. Να τρώγονται. Θα τα κάνουμε λαπά, παρόλο φίλες μου που μου αρέσει πάρα πολλά να τα κάνω σαν λαπά και να τα φάω, ειλικρινά, άμα είναι να κάνω έτσι μόνη μου, θέλω να τα κάνω να λιώσω, να τα ψήσω πάρα πολλά καλά. Ειλικρινά που σας λέω, τα απολαμβάνω. Αλλά δεν είναι τόσο παρουσιάσιμα, όμως είναι πάρα πολλά ωραία. Όλοι τα προτιμούμε καλά ψημένα. Με κουκιά, φίλες μου, έχω χούμους. Και έχουμε και με φρέσκα κουκιά. Έχω βίντεο με τα φρέσκα τα κουκιά που εμάζεψα, με τις αγκινάρες. Μπορείτε να το δείτε. Υπάρχουν διάφορα. Τώρα μπαίνουν και τα ξερά εικούνες, όπως τις λέμε. Είναι ωραία που... Αν δουν, Μιχάλη, ότι τα κουτσιά τους είναι κακόψητα, να τα φέρουν παραπάνω. Ναι. Δεν είναι όλα το ίδιο, να. Σίγουρα. Βιντεογραφίες. Ναι. Αν τα κουκιά σας, φίλες μου, θα τα δοκιμάσετε και να δείτε. Εμείς λέμε με τα κακόψητα. Αν δεν είναι τόσο... Αυτά που καθυστερούν να ψηθούν. Να τα ψήσετε παραπάνω. Κυκλοφορούν στην αγορά και φασόλια τα οποία λένε κάποιοι δεν ψήνονται με τίποτε. Ναι, καλύτερα να πιάσουμε μια μικρή ποσότητα, να τα δοκιμάσουμε. Ως συνήθως τα ντόπια ψήνονται, τα κυπριακά ψήνονται. Διαφημίζω τον τόπο μου, φίλες μου. Όχι, είναι αλήθεια. Αυτή είναι η αλήθεια. Εν το χώμα, εν ο ήλιος, πάντως τα φρούτα μας, τα όσπρια μας, τα λαχανικά μας είναι εξαιρετικά. Και το κολοκυθάκι μας πάει. Μπαίνει για το κολοκύθι σε φέτες. Σε φετούλες. Πάχους περίπου 1/100. Όσο θέλουμε βάλουμε εδώ, έτσι να το βάλουμε και πάρα πολλά χοντρό. Ούτε πολύ λεπτό για να λιώσει μέσα. Μπορούμε να το μοιράσουμε και στη μέση. Αλλά αρέσει μου να φαίνεται έτσι όμορφο στην παρουσίαση του πιάτου μου. Πότε θα τα καλύψεις? Σε λίγο να πάρει μια βράση. Έτσι. Βλέπουμε φυσαλίδες. Οπότε έτσι το σκεπάζεις. Έτσι. Χαμήλωσες λοιπόν τη φλόγα τώρα που έβρασα στο ελάχιστο. Φίλες και φίλοι μου, σκεπάζομαι το ελαφριά, όχι τελείως, διότι θα μας αφρίσει και θα έχουμε πρόβλημα. Καλύτερα έτσι. Σιγά σιγά σε χαμηλή φωτιά να ψηθεί. Παρόλο που η κατσαρόλα μου έχει και τρυπούλα, αλλά προτιμώ να το έχω ελαφρά σκεπασμένο, ώστε να μην μου βγει έξω. Να είσαι σίγουροι ότι δεν θα έχω πρόβλημα. Τσίνα που μαζεύαμε και ήταν τα μικρά, δεν ήταν τόσο μεγάλα, τα αλατίζεις και τα βάλεις μέσα στο φούρνο μαζί με λίγο αλευράκι και γίνονται τέλεια σαν ξηρή καρπί και συνοδευτικό με το ποτό σου. Θυμήθηκα πως τα έκανα και με το άλαση στο φούρνο σαν ξηρούς καρπούς. Άρε Μιχαλάκη, πολλές εμπειρίες, πάνω από 40 χρόνια. Τι ήθελες να δοκιμάσεις? Να σου πω, δεν θέλω να το δείχνεις τώρα, απλώς
Ακόμη 1-2 λεπτά. Σχεδόν τρώγονται μια χαρά. Έτσι πήρε πολύ ώρα. Το κολοκύθι είναι ψήθηκε, δοκίμαστο να δούμε με το πυρούνι. Πολλά καλόψητα. Αφού σου λέω προχτές δεν τα πρόλαβα. Θα ρίξεις τώρα και λίγο αλάτι. Ψήφισε. Το πράσινο, δεν είναι ωραίο. Αλατίζομαι φίλες και φίλοι μου, καμιά κουταλιά αλάτι. Θέλουν το αλάτι τους. Και περίπου μια κουταλιά αλάτι. Τούτον είναι Είναι θέμα γούστου βέβαια. Καθένας βάζει όσο θέλει. Άλλος πίνει τον καφέ του γλυκίν, άλλος τον πίνει σκέτον, άλλος μέτριο και κάποιος σαν εμένα σπανίως πίνει. Δηλαδή κανέναν τέταρτο. Δεν θα πούμε χρόνο, διότι οι χρόνοι είναι σχετικοί. Να τα βγάλουν και ύστερα ένα όνομα. Ακριβώς. Θα τα παρακολουθούν, θα τα δοκιμάσουν πριν να λιώσουν. Πολλά ωραία, πολλά γλυκιά. Πολλά ωραία γουκιά. Άντε, δίνομαι. Θα σβήσουμε τη φλόγα. Φίλες και φίλοι μου, εγώ όπως σας έχω πει θέλω να γίνουν λαπάς. Αλλά Άμα γίνουν λαπάς δεν θα παρουσιάζονται. ότι είναι κουκιά. Ακριβώς. Τρώγονται πολλά ωραία. Άντε Μιχάλη, τελειώσαμε. Ωραία, να τα αφήσουμε να κρυώσουν λίγο και μετά να τα Τα σερβίρεις. σερβίρουμε. Να πάρουν την ανάσα τους, να πάρουν το αλάτι τους. Αυτά είναι φίλες μου τα κουκιά κούνες, τα κουκιά ξερά. Πανεύκολη συνταγή. Πανεύκολη συνταγή. Κάντε τα και εσείς όσοι μπορείτε και τρώτε τα φίλες μου. Και φίλοι μου, μια ωραία σαλάτα καλοκαιρινή με κουκιά. Φίλες και φίλοι μου, αγαπημένοι, έτοιμα τα κουκιά μας τα ξερά, οι κούνες. Μαζί με το υπέροχο κολοκύθι, τη Τη γλιστηρίδα. γλιστηρίδα, ελιές πράσινες φίλες μου, αγκουράκια, τομάτες, κρεμμύδι, σαρδελίτσες, σκόρδο, αλάτι, πιπέρι και από πάνω τούτον το ωραίο το λαδόξιδο. Και θα βάλουμε και στο πιάτο μας όσοι θέλουν. Βέβαια. Τους βάλουμε λίγο από πάνω να γυαλίσουν, να είναι όμορφα. Δεν τι ωραία. Ακόμα μια συνταγή από μένα με πολύ αγάπη και νηστίσιμη. Φίλες και φίλοι μου, όσο και σας φαίνεται παράξενο, είναι από τα φαγητά που μου αρέσουν πολύ και τα τρώω με όρεξη. Όταν είναι καλοψημένα τα όσπρια, αυτά τα τρώω με περισσότερη όρεξη. Θα κόψω και γλιστηρίδα μέσα. Και του Γιάννη μας του αρέσει πάρα πολύ η γλιστηρίδα το καλοκαίρι. Βλαστά, εκεί που ποτίζομαι, είναι πάρα πολλά ωραία και πάρα πολλά ωφέλιμη η γλιστηρίδα. Εμπλουτίσαμε το φαγητό μας και με γλιστηρίδα. Θα βάλουμε απ' όλα και ελιές, να κόψουμε και κρεμμυδάκι. Μου αρέσει το κρεμμύδι πάρα πολύ μέσα στα όσπρια και όχι μόνο. Γι' αυτό εγώ βάζω αρκετό. Καθένας βάζει όσο θέλει. Και μπόλικο λαδολέμονο. Και σαρδελίτσα και καλή σου όρεξη. Λάθιαστα και έρχομαι και εγώ. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, εγώ έχω διαπιστώσει ότι το λαδολέμονο κάνει τη μηχανή μου να δουλεύει καλύτερα. Τι εννοείς με τη μηχανή σου? Το στομάχι μου, τα έντερα μου, γι' αυτό θα το βάλω όλο. Για καλή μας όρεξη και λίγο ψωμάκι τρώω, λίγο. Να κατέβουμε έτσι, να πάρουν λάδι όλα. Ωραίο προσημένο ψωμάκι φίλες μου από την Ελίζα. Μπορείτε να δείτε συνταγή και να το κάνετε. Ωραίο, καλό. Έναν ωραίο φαγητό φίλες μου, εύκολο και καλοκαιρινό όπως λέω εγώ. Έχουμε ωραίες ντομάτες, κρεμμύδια. Σε πάει και η γυλιά ξαφιστή. Άντε Μιχάλη, χαιρέτα μας και πάμε. Φίλες και φίλοι μου, φτιάξτε και εσείς αυτόν το εύκολο καλοκαιρινό φαγητό. Μια φορά την εβδομάδα μπορείτε να το φτιάξετε και να το απολαύσετε. Φτιάξτε το λοιπόν, απολαύστε το, γράψτε μας τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας, ένα κλικ είναι δωρεάν. Άντε φίλες μου, καλή συνέχεια. Καλό καλοκαίρι με ωραία φαγητά, γλυκά, σαλάτες. Δώστε ένα like στο βίντεο, μην το ξεχάσετε. Όσοι θα το φτιάξετε για πρώτη φορά, θα σας είναι χρήσιμο. Κάντε το όπως σας το δείχνω φίλες μου και θα έχετε σίγουρη επιτυχία. Άντε Μιχάλη, γεια, πάμε. Μπορώ να μιλήσω, αλλά είναι εξαιρετικό. Πολλά ωραία, πάρα πολλά ωραία.